Έλα βρε γρουσούζι. Τι είπαμε κάνουμε στα δύσκολα? Δεν ξέρω τι κάνουμε. Κολύμπαμε, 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 κολύμπαμε. Αυτό κάνουμε. Έλα πάμε. Όλε. Ντόρι, μην τραγουδάς. Ντόρι. Ντόρι. Πόσο μ' αρέσει το κολυμπί. Ντόρι. Πόσο κολυμπάς. Θες να κολυμπάς. Σταμάτα να τραγουδάς, θα μου κολλήσει αυτό το τραγούδι. Σταμάτα επιτέλους. Συγχωρείς. Ντόρι, βλέπεις τίποτα? Α, κάτι με έπιασε. Εγώ ήμουνα, συγγνώμη, εντάξει. Α, ποιος είσαι? Ποιος είσαι, ποιος μπορεί να είναι, εγώ είμαι. Είσαι η συνείδησή μου. Είμαι... Ναι, είμαι η συνείδησή σου. Έχουμε πολύ καιρό να τα πούμε. Τι κάνεις? Χαλαρά. Να, ωραία. Τώρα, Ντόρι, θέλω να μου πεις, βλέπεις τίποτα? Βλέπω ένα φως. Φως? Ναι, εκεί πέρα. Συνείδηση. Έχω πεθάνει. Όχι, και εγώ το βλέπω.